Κοιτάξτε, με τον Αλέκο Πατσιφά γνωριζόμασταν από πολλά χρόνια. Του είχα κάνει πάρα πολλά εξώφυλλα και ήρθε μια μέρα και μου λέει: μπορείς να μου κάνεις ένα εξώφυλλο για τον Ελίτη? Τον Ελίτη δεν τον γνώριζα τότε. Μου λέει: άμα δεν τον ξέρεις, να τον συστήσω, να τον φέρω στο μαγαζί. Μεγάλη τιμή ήταν για μένα. Ας έρθει, γιατί πράγμα πρόκειται? Μου λέει: είναι για κάτι τραγούδια του Λίνου Κόκοτου. Κάτι τετράστιχα, θαλασσινού περιεχομένου. Ο τίτλος είναι «Το θαλασσινό τριφύλι». Πραγματικά έπειτα από μια-δυο μέρες πέρασε ο Οδυσσέας Ελίτης από εδώ, γνωριστήκαμε, του προσέφερα καρέκλα, έκατσε. Τότε δεν είχε πάρει το Νόμπελ. Αν το είχε πάρει θα του έδινα 2 καρέκλες. Μου είπε τι ακριβώς θέλει και ξεκινήσαμε. Τον ρώτησα μόνο σε τι στυλ θέλει το εξώφυλλο. Αν το θέλει λαϊκό, αν το θέλει να ακαδημαΐζει. Όχι, μου λέει, σου αφήνω πλήρη ελευθερία. Και πραγματικά προχώρησα, έδειξα ένα προσχέδιο, το ενέκρινε, βγήκε. Αυτό είναι. Η ιστορία του εξωφύλλου αυτή είναι. Τα φύκια μες στα πράσινα χαλί